Φίλοι μου, καλησπέρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε κεφτεδάκια αφράτα με ούζο. Είναι μια παραδοσιακή συνταγή από τη Λίμνο που την έχω μάθει από τη γιαγιά μου και έχουμε κάνει κάποιες μικρές παραλλαγές για λίγο πιο υγιεινή διατροφή. Πάμε να σας δείξω τα υλικά. Τα υλικά μας είναι ένα σκυλό κιμάς μοσχαρίσιος, αυγό, δυόσμος, αλάτι, πιπέρι, 2 σκόρδα, 2 μικρά κρεμμύδια, λίγο ξύδι και εδώ πέρα βρώμη, 250 γραμμάρια. Ρίχνουμε το ξύδι στο κιμά και όλα τα υπόλοιπα υλικά τα χτυπάμε στο μούλτι να γίνει μια καλή μάζα για να το προσθέσουμε στο κιμά μας και να το πλάσουμε. Εδώ βλέπετε, χτυπήσαμε στο μούλτι όλα μας τα υπόλοιπα υλικά, το αλάτι και το πιπέρι το ρίξαμε στο κιμά μαζί με το ξύδι και τώρα όλα τα μέσα στο μούλτι φυσικά βάλαμε και γύρω στα 50 ml σπορέλαιο για να βοηθήσει να χτυπηθούν και να γίνουν έτσι μια μάζα. Τώρα όλα αυτά τα βάζουμε εδώ στο κιμά μας. Μας πέσανε λίγα απ' έξω, δεν πειράζει. Και θα πάμε να τα πλάσουμε κεφτεδάκια. Λοιπόν, βάλαμε τα γαντάκια μας και τώρα ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί. Να τα πλάσουμε μια ωραία μάζα να γίνουν κεφτές. Να πλάσουμε τα κεφτεδάκια μας και όταν πλάσουμε το κιμά καλό είναι να τον αφήσουμε για 10 λεπτά με 20 αν έχουμε χρόνο στο ψυγείο να απορροφήσει όλα τα αρώματα των μπαχαρικών, του σκόρδου, του κρεμμυδιού, του αλάτι, το πιπέρι, όλα αυτά που έχουμε βάλει και μετά από 15 με 20 λεπτά να τα πλάσουμε και αν θέλουμε να τα τηγανίσουμε, τα αλευρώνουμε. Μπορούμε επίσης να τα κάνουμε χωρίς αλεύρωμα στο φούρνο ή ακόμα και στο air fryer, όσοι έχουν air fryer. Είναι μια πολύ γρήγορη συνταγή. Εδώ πέρα βλέπετε τον έχουμε πλάσει, είναι έτοιμος ο κιμάς μας. Θα τον αφήσουμε για 15 με 20 λεπτά όπως είπαμε στο ψυγείο να σφίξει και να ρουφήξει όλα τα αρώματα και μετά θα πλάσουμε τα κεφτεδάκια μας και θα τα ετοιμάσουμε όπως θέλουμε εμείς, είτε στο τηγάνι όπως είπαμε πριν τα αλευρώσουμε πρώτα, είτε στο φούρνο είτε στο air fryer. Όπου θέλει καθένας τα ψήνει για πιο υγιεινά. Τα λέμε σε λίγο. Μια μικρή διόρθωση, βάζουμε επίσης και ένα σφινάκι ούζο γύρω στα ένα ποτηράκι του ούζου εκεί που το πλάθουμε. Στον κιμά που θα πλάσουμε μαζί με όλα τα υλικά που θα τα αφήσουμε στο ψυγείο. Τώρα τα αφήνουμε λοιπόν για 20 λεπτά όπως είπαμε και θα πλάσουμε μετά τα κεφτεδάκια μας και θα τα βάλουμε για ψήσιμο. Έχουν περάσει τα 20 λεπτά που τα είχαμε αφήσει στο ψυγείο, έχουμε πλάσει τα κεφτεδάκια μας και τώρα πάμε να τα βάλουμε εμείς σε ένα τεκδουλητικό χαρτί στο καλάθι του air fryer στους 200 βαθμούς για 20 λεπτά. Στον ενδιάμεσο θα πρέπει να ανοίξετε λίγο το air fryer, να τα κουνήσετε, να αλλάξουν λίγο πλευρά και να συνεχίσουν. Δηλαδή στο 10 λεπτό πάνω βγάζουμε το καλάθι, τα γυρνάμε μία και τα ξαναβάζουμε για άλλα 10 λεπτά για να ψηθούν και από τις δύο μεριές στο air fryer. Αλλιώς τα βάζετε στο φούρνο στους 200 βαθμούς για 20 λεπτά, πάλι με ένα αντικολλητικό χαρτί στο ταψί σας και ψήνονται. Ή στο τηγάνι, τους αλευρώνουμε κανονικά και σε ένα τηγάνι με μπόλικο λάδι μέσα για να βουτιέται όλους τους κεφτές μέσα, τον βάζουμε και το τηγανίζουμε. Θα σας τους δείξω όταν θα είναι έτοιμοι. Καλή μας όρεξη. Πάμε να τους ετοιμάσουμε. Φίλοι μου, βλέπετε εδώ τους έχουμε ετοιμάσει τους κεφτέδες μας. Εδώ τους αλευρώσαμε και τους τηγανίσαμε παραδοσιακά στο λάδι. Εδώ πέρα τους βάλαμε στο air fryer στους 200 βαθμούς για 20 λεπτά. Και εδώ στο φούρνο στους 220 βαθμούς για 20 λεπτά στον αέρα και από πάνω. Και με τις τρεις τρόπους έχουν ψηθεί και έχουν γίνει τραγανοί, πεντανόστιμοι. Μπορείτε να το δοκιμάσετε με όποιον τρόπο θέλετε εσείς. Σας τους προτείνω ανεπιφύλακτα. Δεν χάνει κανένας γεύση με όποιον τρόπο και αν τους κάνετε. Σας περιμένω στο επόμενο μου βίντεο. Σας χαιρετώ προς το παρόν
και ελπίζω να σας αρέσουν οι συνταγές μου, να γραφτείτε στο κανάλι μου, πατήστε κάτω στο καμπανάκι για να παίρνετε όλες τις ειδοποιήσεις για τις νέες συνταγές που θα ανεβαίνουν και τα λέμε. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.